Θα μας πείτε δύο πράγματα για εσάς? Ναι. Είμαι ο πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του EIT. Είναι η δεύτερη χρονιά που βρίσκομαι στη θέση αυτή. Επίσης είμαι καθηγητής στην Ιατρική Σχολή στο Πανεπιστήμιο Κρήτης και πρόεδρος του Ιδρύματος Τεχνολογίας και Έρευνας, που είναι το μεγαλύτερο ερευνητικό κέντρο της χώρας. Είμαστε εδώ σήμερα για το EIT Summit. Πρόκειται για την κεντρική εκδήλωση του EIT, που έχει σκοπό πραγματικά να δείξει τα επιτεύγματα του EIT σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Ωραία. Κύριε Ταβερναράκη, να ρωτήσω σε πρώτη φάση. Πάντα υπάρχει ένα μικρό κενό ενημέρωσης του Έλληνα για το τι κάνει η Ευρώπη και τι κάνουν διάφορα initiatives, διάφορα Ινστιτούτα τόσο σημαντικά. Πού πιστεύετε ότι βρίσκεται το θέμα και δεν μαθαίνουμε τόσο πολλά? Αυτό που λέτε είναι αλήθεια, ότι υπάρχει μια μικρή υστέρηση σε σχέση με την ενημέρωσή μας για τα τεκτενόμενα στην Ευρώπη. Προσπαθούμε προφανώς να ξεπεράσουμε αυτό το εμπόδιο, αυτό το έλλειμμα, κυρίως με τέτοιου είδους εκδηλώσεις, αλλά και παρεμβάσεις στην ίδια τη χώρα. Να σας πω βέβαια ότι η Ελλάδα υποφελείται από το EIT πολύ σημαντικά. Μόνο τα τελευταία 2 χρόνια έχουν αντληθεί πάνω από 8 εκατομμύρια ευρώ από το EIT, από προγράμματα του EIT. Το EIT δραστηριοποιείται στη χώρα μέσω των λεγόμενων Knowledge and Innovation Communities, των κοινοτήτων γνώσης και καινοτομίας, όπως τις αποκαλούμε. Μάλιστα, από τις 8 τέτοιες κοινότητες, 7 δραστηριοποιούνται αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Και μάλιστα έχουμε πρωταγωνιστικό ρόλο σε κάποιες από αυτές, όπως στην κοινότητα EIT Manufacturing. Έχουμε παρουσία σε πόλεις της Ελλάδας όπως η Θεσσαλονίκη, η Αθήνα, η Πάτρα, το Ηράκλειο, η Λάρισα, αλλά και σε άλλες πόλεις. Σημαντικός αριθμός ανθρώπων έχουν εμπλακεί. Να σας πω ενδεικτικά ότι 26 οργανισμοί σε όλη την Ελλάδα έχουν εμπλακεί στην προσπάθεια αυτή του EIT. Υπάρχουν 8 Risk Hubs, 8 σημεία επαφής για το πρόγραμμα, και εκατοντάδες άνθρωποι ήδη απασχολούνται σε δράσεις του προγράμματος. Και βέβαια πολύ πιο σημαντική συνεισφορά, θεωρώ, είναι η εκπαίδευση νέων ανθρώπων σε αναδυόμενες τεχνολογίες που έχουν να κάνουν με την 4η βιομηχανική επανάσταση, που έχουν να κάνουν με την οικονομία της χώρας, και αυτό πραγματικά νομίζω δείχνει τη συνεισφορά που έχει το EIT σε τοπικό επίπεδο στην Ευρώπη. Γιατί είναι ένα από τα λίγα προγράμματα τα οποία υποστηρίζουν την καινοτομία σε όλες τις χώρες, και το κάνουν αυτό ακόμα και στις χώρες σύγκλησης, όπως λέμε. Σε αυτές ανήκει και η Ελλάδα, στις χώρες του Νότου, που χρειάζεται να υπάρξει ενίσχυση τοπικά, έτσι ώστε να μην έχουμε ανισόρροπη ανάπτυξη ή ανισόρροπη ενίσχυση της καινοτομίας μόνο στις παραδοσιακά ισχυρές χώρες της κεντρικής Ευρώπης, αλλά να δοθεί η ευκαιρία ακόμα και σε χώρες που σε αυτό το τομέα ακόμα προσπαθούν να αναδυθούν, όπως η Ελλάδα, να τα καταφέρουν. Και μέσα από αυτές τις δράσεις πραγματικά η Ελλάδα έχει δείξει τα τελευταία χρόνια σημαντικότατες επιδόσεις. Έχουμε αυξήσει τους δείκτες μας σε ό,τι αφορά την καινοτομία, την ανάπτυξη. Έχει αυξηθεί και η δημόσια επένδυση στην έρευνα και την καινοτομία. Μάλιστα τώρα πλησιάζουμε και το 1,5% του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος ως επένδυση στην καινοτομία, και αυτό έχει επιστρέψει στην Ελλάδα. Έχει ήδη φέρει αποτελέσματα, γιατί βλέπουμε να αναδύονται εταιρείες εξαιρετικά καινοτόμες, οι οποίες στη συνέχεια συγχωνεύονται με σημαντικές, μεγάλες, τεράστιες εταιρείες του χώρου τους διεθνώς. Να σας πω παραδείγματα, η Cisco, η οποία εξαγόρασε μια ελληνική εταιρεία που είχε ιδρυθεί από το Ινστιτούτο Πληροφορικής του ΙΤΕ πρόσφατα. Είναι ένα τέτοιο παράδειγμα. Άλλα παραδείγματα εταιρεών που έχουν να κάνουν με το αγροδιατροφικό τόξο που μας ενδιαφέρει ως χώρα, επίσης έχουν καταφέρει να προσελκύσουν εκατομμύρια, εκατοντάδες εκατομμύρια σε κεφάλαια που έχουν έρθει στην Ελλάδα.
Και βέβαια υπάρχουν και μια σειρά από άλλα παραδείγματα, δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες. Η Microsoft έχει κάνει επενδύσεις στην Ελλάδα, η Tesla, η Cisco, φαρμακευτικές εταιρείες μεγάλες, η Pfizer, η Novartis επίσης. Αυτό νομίζω έχει δημιουργηθεί ως αποτέλεσμα και του EIT, της υποστήριξης που έχει δοθεί από το EIT. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε ένα θέμα πρώτα γενικό και μετά θα πάμε ξανά και θα γυρίσουμε στην Ελλάδα. Τεράστιο θέμα πλέον, το ακούσαμε και εδώ, το ακούμε συνέχεια. Γύρανση του πληθυσμού της Ευρώπης, έλλειψη νέων οι οποίοι θα μπουν στην καινοτομία. Εμείς ως Ελλάδα είμαστε ένα μικρό πληθυσμιακό κομμάτι της Ευρώπης, αλλά δεν είναι πρόβλημα και εμείς. Όσο ό,τι αφορά την νεολαία δηλαδή, τους σημερινούς 15, να το πω 30, αν πούμε μέχρι εκεί, είμαστε λίγοι. Και βέβαια έχουμε και πράγματα τα οποία η Ευρώπη κάνει push, όπως αυτό το solar, αυτή την πρωτοβουλία για το ηλιακό, που αν είναι ερώτημα αν πούμε ηλιακό, λέμε Ελλάδα. Τι μπορεί να γίνει με αυτό το έλλειμμα νέων σε εισαγωγικά χεριών, αυτή τη φορά δεν είναι χέρια εργατικά, χεριών καινοτομίας? Χαίρομαι που κάνετε αυτή την ερώτηση, γιατί το EIT πραγματικά πολύ στοχευμένα προσπαθεί να απαντήσει σε αυτό το ερώτημα και να λύσει το πρόβλημα αυτό που αναφέρεται. Υπάρχουν δραστηριότητες που εστιάζονται στην εκπαίδευση. Μάλιστα το EIT έχει αυτή τη μοναδικότητα ανάμεσα σε όλα τα προγράμματα του Ορίζοντα Ευρώπη, ότι εστιάζει σε ό,τι αφορά την καινοτομία και στο κομμάτι της εκπαίδευσης, που είναι ένα από τα τρία κεφαλαιώδη, ας το πούμε, στοιχεία του λεγόμενου τρίγωνου της καινοτομίας. Έτσι λοιπόν έχει δημιουργηθεί η πρωτοβουλία που ονομάζεται Higher Education Initiative, με στόχο να δημιουργήσει μεταπτυχιακά προγράμματα σε όλη την Ευρώπη και στην Ελλάδα, που αφορούν νέες τεχνολογίες, αναδυόμενες τεχνολογίες, σε συνεργασία με πανεπιστήμια, με εκπαιδευτικούς φορείς στις χώρες αυτές. Επίσης, σε ό,τι αφορά τη γύρανση του πληθυσμού, αλλά και το έλλειμμα εξειδικευμένου πλέον προσωπικού που γνωρίζει τις νέες τεχνολογίες, επίσης το EIT έχει αναλάβει την πρωτοβουλία που λέγεται Million Talent Initiative, που στην ουσία έχει στόχο να εκπαιδεύσει τουλάχιστον 1 εκατομμύριο ανθρώπους σε όλη την Ευρώπη σε νέες αναδυόμενες τεχνολογίες. Σε εμάς τι αναλογεί σε αυτό? Ώστε στην Ελλάδα αναλογεί ένα πολύ σημαντικό κομμάτι. Μιλάμε για πάνω από 150.000 εργαζόμενους, οι οποίοι θα λάβουν τέτοιου είδους εκπαίδευση μέσα από τις πρωτοβουλίες του EIT στη χώρα. Ήδη μάλιστα γίνεται αυτό σε κάποιους τομείς που έχουν να κάνουν με την υγεία. Ένα από τα Knowledge Innovation Communities του EIT, το Health, έχει ήδη δραστηριοποιηθεί στον τομέα αυτό στη χώρα μας. Το EIT Manufacturing είναι ένα άλλο παράδειγμα, και όχι μόνο, πάρα πολλά τέτοια προγράμματα θα αρχίσουν να τρέχουν μέσα στο επόμενο διάστημα. Και έτσι πιστεύω ότι θα μπορέσουμε να κρατήσουμε και τέτοιου είδους ταλέντο στη χώρα, αντί να χρειαστεί οι άνθρωποι να μεταναστεύσουν αλλού για να εκπαιδευτούν σε νέες τεχνολογίες. Μπορούμε να το κάνουμε αυτό και μέσα στη χώρα μας. Αντιλαμβάνεστε ότι όταν όλη η Ευρώπη ζητάει αυτά τα άτομα, μπορεί να είχαμε μια καινούργια διαρροή όπως είχαμε στην περίοδο της κρίσης, όχι αυτή τη φορά γιατί δεν έχει δουλειά στην Ελλάδα, αλλά γιατί είναι περισσότερα τα λεφτά εκτός Ελλάδας. Ναι. Αυτό είναι το... Αυτό επίσης νομίζω ότι είναι ένα θέμα που μπορεί να βοηθήσει το EIT, γιατί μέσω των προγραμμάτων του μπορεί να προσφέρει πραγματικά ανταγωνιστικούς μισθούς και στη χώρα, έτσι ώστε να παραμείνουν άνθρωποι και να εκπαιδευτούν. Μάλιστα ως ενταγμένοι πλέον σε κάποια από τις κοινότητες του EIT. Να σας πω βέβαια ότι στρατηγικά και γεωπολιτικά για την Ελλάδα, πολλά από τα kicks του EIT είναι εξαιρετικά σημαντικά για τη χώρα μας. Να αναφέρω το καινούριο kick που σχεδιάζεται και έχει να κάνει με υδάτινα οικοσυστήματα και ναυσιπλοεία. Ως χώρα, μεσογειακή χώρα και μάλιστα εξαιρετικά ισχυρή στον τομέα της ναυσιπλοείας,
και με πολύ ενδιαφέρον σε ό,τι αφορά υδάτινα οικοσυστήματα, που έχει να κάνει και με την οικονομία μας, με την αλληλεία, είναι κάτι που πραγματικά είναι σημαντικό για την Ελλάδα. Το πιο πρόσφατο KIC που έχει δημιουργηθεί, του EIT, που είναι το Culture and Creativity KIC, που έχει να κάνει με τον πολιτισμό, με τη δημιουργικότητα. Επίσης μας ενδιαφέρει στρατηγικά, γιατί είμαστε μια χώρα με εξαιρετικά πλούσια ιστορία, θα έλεγα μοναδική ιστορία. Μπορούμε συνεπώς να υποφεληθούμε σημαντικά από τέτοιου είδους πρωτοβουλίες που αναλαμβάνει το EIT. Άλλο asset της Ελλάδας, δεν το έχει και όλη η Ευρώπη. Ακριβώς. Σε βάθος χρόνων έχει άλλα Ευρώπη. Εδώ είναι τεράστιο το asset σε αυτό που είπατε. Να ρωτήσω και κάτι τώρα, συνεχίζουμε σε αυτή την κουβέντα για χέρια, σε εισαγωγικά πλέον καινοτομίας. Τι θα κάνουμε όμως ως χώρα ή τι μπορεί να γίνει σε σχέση με το EIT, με όλα αυτά τα οποία συζητάμε τώρα εδώ, για τους μεσήλικες. Τι θα λέγατε σε έναν μεσήλικα Έλληνα, ο οποίος μπορεί να διαβάσει δύο πράγματα για αυτά που θα πούμε, να ακούσει δύο πράγματα στο ραδιοφωνό μας και να πει πολύ ωραία όλα αυτά. Εγώ έχω μια άλλη ηλικία όμως και σε αυτήν την ηλικία με ενδιαφέρει να μπω σε αυτό το παιχνίδι, αφού δεν έχει νέους. Είναι επίσης πολύ σημαντικό να δοθεί το μήνυμα ότι υπάρχουν ευκαιρίες για αυτούς ακριβώς τους ανθρώπους να μάθουν καινούργια πράγματα, να αποκτήσουν νέες δεξιότητες, έτσι ώστε να μπορούν να συνεχίσουν να είναι ανταγωνιστικοί στην αγορά εργασίας. Γιατί οι νέες τεχνολογίες θα δημιουργήσουν νέες ευκαιρίες και πρέπει να είμαστε εκεί, το ανθρώπινο δυναμικό μας, να το εκπαιδεύσουμε κατάλληλα, ώστε να μπορεί να αφομοιώσει και να ενσωματωθεί στην εργασία αγοράς που θα δημιουργηθεί από τις νέες τεχνολογίες. Αυτές οι νέες τεχνολογίες δεν πρέπει να θεωρούνται απειλές για τον μεσήλικα εργαζόμενο, για τον άνθρωπο που θέλει να εκπαιδευτεί, να μάθει καινούργια πράγματα. Νομίζω ότι είναι ευκαιρία να δώσουμε αυτό το μήνυμα ότι δεν μας απειλούν αυτές οι νέες τεχνολογίες. Αντίθετα, δημιουργούν ευκαιρίες και για απασχόληση, αλλά επίσης και για ανανέωση του εργατικού δυναμικού της χώρας. Σε θέματα, σε τομείς που μας ενδιαφέρουν στρατηγικά και γεωπολιτικά. Όταν ακούει κανείς αυτά που λέτε και φοβάται, τι θα πείτε σε αυτό ή αυτή? Τα ακούει, ενδιαφέρεται, αλλά φοβάται. Ή δεν ξέρει ότι θα βρει τα λεφτά να μάθει αυτά τα κείμενα. Πιστεύω ότι ακριβώς το σημαντικό για να ξεπεράσουμε αυτό το φόβο είναι η ενημέρωση. Γιατί μέσα από την ενημέρωση θα δούμε ότι δεν υπάρχει λόγος να φοβόμαστε. Γιατί υπάρχουν οι ευκαιρίες εκεί έξω, υπάρχουν τα εργαλεία που μπορούν να αξιοποιηθούν από τους εργαζόμενους, από το προσωπικό της χώρας. Και μέσα από αυτή την αξιοποίηση οι ίδιοι να αυξήσουν και την ποιότητα ζωής τους, αλλά και τις αποδοχές τους ακόμα. Γιατί τέτοιου νέου είδους δεξιότητες προφανώς είναι πολύτιμες στην αγορά εργασίας, υπάρχει έλλειμμα και άρα μπορεί κανείς πολύ εύκολα να απασχοληθεί και πιστεύω ότι μέσα από τέτοιου είδους δράσεις θα μειωθεί και η ανεργία του προσωπικού. Γιατί έτσι θα έχουμε ανθρώπους που θα μπορούν να απασχοληθούν έχοντας δεξιότητες πριν δεν είχαν και άρα ανοίγονται περισσότεροι ορίζοντες απασχόλησης σε αυτούς τους ανθρώπους. Άρα μπορούμε να πούμε με μεγαλύτερη έμφαση από ό,τι στο παρελθόν, γιατί πάντα το λέγαμε αυτό που θα πω, μπορούμε να πούμε με μεγαλύτερη έμφαση ότι η καινοτομία μειώνει την ανεργία ή η καινοτομία ουδετεροποιεί την ανεργία. Βεβαίως, ναι. Είμαι πολύ πεπισμένος ότι αυτό είναι αλήθεια. Το βλέπω να συμβαίνει, δεν το λέω μόνο από την θεωρητική πλευρά, σαν ένα ευχολόγιο που ακούγεται ευχάριστα στα αυτιά των ανθρώπων, αλλά ίσα ίσα είναι κάτι που το βλέπουμε να συμβαίνει. Η τεχνολογία, η καινοτομία δημιουργούν νέες ευκαιρίες, δημιουργούν νέες αγορές, δημιουργούν νέες δυνατότητες για απασχόληση και μάλιστα για απασχόληση η οποία αποφέρει υψηλές αποδοχές. Οπότε βλέπω την καινοτομία ως ένα εργαλείο για να αντιπαλέψουμε την ανεργία, έτσι ώστε να μπορέσουμε και καλύτερη ποιότητα ζωής να έχουμε τελικά στον πληθυσμό. Θα κλείσω γυρνώντας στις δύο kicks που είπατε, το κομμάτι υδάτινης, να το πω, διαχείρισης υδάτινου περιβάλλοντος και πολιτισμού. Θα γυρνάω λοιπόν στο κομμάτι της κουβέντας και θα κλείσω με αυτό. Αν μη τι άλλο σε άλλα, παλεύουμε λίγο να βρούμε όπλα, που δεν έχουμε, αλλά σε αυτές τις δύο, ας το πω, initiatives, σε αυτές τις δύο εξελίξεις, μπορούμε να είμαστε πάρα πολύ μπροστά. Τι θα λέγατε στον κόσμο που θα το ακούσει αυτό τώρα και μπορεί να πει «Α, εδώ εγώ είμαι μέσα». Είμαι μέσα, ας πούμε, στο να μπω
στο κομμάτι τεχνολογία και πολιτισμός και ιστορία, τι θα τους λέγατε, πώς να ψάξουν να βρουν κάτι για αυτά που είπατε, σε αυτούς τους δύο ιδιαίτερους τομείς που είναι asset της χώρας? Έχουμε δημιουργήσει ειδικά γι' αυτό ένα τρόπο να ενημερώνεται πολύ εύκολα οποιοσδήποτε ενδιαφέρεται για δράσεις του EIT. Μέσα από την κεντρική ιστοσελίδα του EIT μπορεί κανείς να βρει πολύ συγκεκριμένες πληροφορίες για οτιδήποτε θα τον ενδιέφερε σε σχέση με το τι θα ήθελε να μάθει, για παράδειγμα, αν τον ενδιαφέρει ο τομέας του πολιτισμού, αν τον ενδιαφέρει ο τομέας της ενέργειας, ο τομέας της υγείας, άλλοι τομείς, ο ψηφιακός, η ψηφιακή μετάβαση, όπου δραστηριοποιείται το EIT. Οπότε, ακριβώς για αυτόν τον λόγο έχουμε δημιουργήσει ένα σύστημα το οποίο είναι πολύ εύκολο να πλοηγηθεί κανείς, να το χρησιμοποιήσει δηλαδή και να πλοηγηθεί μέσα σε αυτό, για να βρει την πληροφορία τοπικά. Για παράδειγμα, τι γίνεται στην Ελλάδα, αλλά όχι μόνο τι γίνεται στην Ελλάδα, τι γίνεται σε συγκεκριμένες πόλεις της Ελλάδας. Δηλαδή, για παράδειγμα, ένας άνθρωπος στη Θεσσαλονίκη, στην Πάτρα, στο Ηράκλειο, στην Αθήνα, μπορεί να δει ποιες είναι οι δράσεις τοπικά σε αυτές τις πόλεις και να έρθει σε επαφή με τους ανθρώπους του EIT, με τα KICS που δραστηριοποιούνται στις περιοχές αυτές, έτσι ώστε να μάθει περισσότερα και να ενταχθεί και ο ίδιος μέσα σε αυτές τις δράσεις. Θα την δώσουμε τη μάχη. Έτσι. Βεβαίως. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ.